Ωραία, Παρίς, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη Weird Fact Share. Μια από τις πιο επιτυχημένες σειρές του Mega, την οποία έβλεπα και εγώ πάρα πολύ, ήταν το Κόκκινο Δωμάτιο και απορώ γιατί τόσο καιρό δεν την είχα πιάσει αυτή τη σειρά. Α, θυμήθηκα, γιατί δεν έβρισκα τίποτα. Νομίζω ότι το Conte de Mare ήταν από τα πιο γνωστά, τουλάχιστον τότε, ξενοδοχεία στην Ελλάδα, στο οποίο θα ήθελαν πάρα πολύ να μείνουν. Εγώ τουλάχιστον θα ήθελα πάρα πολύ να μείνω, αλλά είναι και αυτό που δεν υπάρχει στην πραγματικότητα. Αλλά okay, μπορεί να μην υπάρχει το Conte de Mare στην πραγματικότητα, υπάρχουν όμως άλλα πάρα πολλά ξενοδοχεία στο εξωτερικό, τα οποία μπορείς να κλείσεις σε πολύ φθηνότερη τιμή μέσω της Surfshark. Εντάξει, τέτοια σύνδεση μόνο εγώ και κάτι παρουσιάστηρες στα πρωινάδικα. Τόσο περήφανη για τον εαυτό μου. Με την Surfshark, το VPN της καρδιάς μου, μπορείς να αλλάξεις την IP σου και να φαίνεσαι ότι είσαι από άλλη χώρα, από την οποία μπορείς να κλείσεις αεροπορικά εισιτήρια και ξενοδοχεία σε πολύ καλύτερη τιμή. Θέλω να πάω, ας πούμε, στο Las Vegas, άνετη βρε αδερφέ. Και επειδή θέλω να το ζήσω Αμερικάνα γενικότερα και εδώ δεν με αφήνουνε, μπαίνω έτσι και στην Daily News. Γιατί μπορώ. Ποιος να μου πει τι. Βέβαια, αν με ρωτάτε, θεωρώ ότι το καλύτερο είναι ότι μπορείς να δεις τις ταινίες και τις σειρές του Netflix της Αμερικής. Βέβαια, για να το σοβαρέψω και λίγο, μπορείς να προστατεύεσαι από κακόβουλα λογισμικά και από τύπους που προσπαθούν να σε παραπλανήσουν και να σου κλέψουν κωδικούς, να κατεβάζεις αρχεία άφοβα και πάρα πολλά ακόμα. Όλα αυτά μπορείτε να τα κάνετε πατώντας το link που σας έχω κάτω στην περιγραφή και βάζοντας τον κωδικό MariaS. Θα έχετε 83% έκπτωση και 3 μήνες δωρεάν. Και φυσικά, η Surfshark σας παρέχει 24/7 υποστήριξη πελατών και 30 μέρες εγγύηση επιστροφής χρημάτων. Νούμερο 1. Παρόλο που το Κόκκινο Δωμάτιο έκανε πρεμιέρα σε μια χρονιά που στο Μέγκα έπαιζαν σειρές όπως το Παραπέντε και το 50-50, φάνηκε να άρεσε από την αρχή στο κοινό και σημείωσε υψηλά νούμερα τηλεθέασης από την πρώτη κιόλα σεζόν, τα οποία μάλιστα δεν έπεσαν και ποτέ μέχρι το τέλος της σειράς. Και μπορεί τα γυρίσματα να έγιναν κατά κύριο λόγο στα στούντιο της Παιανίας, εκεί που είναι τώρα το Open, αν δεν κάνω λάθος, τα εξωτερικά γυρίσματα όμως έγιναν σε actual ξενοδοχείο και συγκεκριμένα στο Greek Hotel Βουλιαγμένη Suits, ενώ μερικά επεισόδια γυρίστηκαν στο Aqua Marina στο Μάτι, το οποίο όμως μετά το 2018 πιθανώς λόγω της φωτιάς, άλλαξε το όνομά του στο Ramada Athens Attica Riviera. Νούμερο 2. Γενικά, ο Αλέξανδρος Ρήγος και ο Δημήτρης Αποστόλου έχουν παράδοση στο να μαζεύουν πολλούς καλούς ηθοποιούς για να παίξουν στις σειρές τους. Αλλιώς δεν ψήνονται καν να κάνουν τη σειρά, από ό,τι καταλαβαίνω. Καλύτερο παράδειγμα γι' αυτό είναι προφανώς η Στάβλη Τσερίετα Ζέιμι, αλλά και το τι ψυχή θα παραδώσει η Μωρή, οι δύο ξένοι κλπ. Οι περισσότεροι όμως νομίζω ότι συμμετείχαν στο Κόκκινο Δωμάτιο. Ως guests βέβαια, αλλά και πάλι. Περίπου 300 ηθοποιοί πέρασαν από τα πλατό στις 57 ιστορίες που παρουσιάστηκαν στα 82 επεισόδια. God damn. Νούμερο 3. Κάτι το οποίο ίσως δεν γνώριζαν πάρα πολύ είναι ότι η Βασιλική Ανδρίτσου, aka Μάρο στη σειρά, πέραν το ότι κέρδισε μεγάλη αγάπη και αναγνωρισιμότητα από τη σειρά, τσίμπησε και εγκομενάκι και συγκεκριμένα τον παραγωγό της σειράς, Νίκο Σημεωνίδη, με τον οποίο παντρεύτηκαν κιόλας το 2011. Έχει πει χαρακτηριστικά ότι το Κόκκινο Δωμάτιο έγινε για να γεννηθεί η κόρη της, όχι απλά για να γνωρίσει τον Νίκο Σημεωνίδη. Oh, cute. Καρμικό το Κόκκινο Δωμάτιο, θα έλεγε κανείς. Νούμερο 4. Αν είχα πάντως ένα crush από αυτή τη σειρά, αυτός ήταν σίγουρο ο αδερφός της Μάρος, ο Μαρτσέλο. Και τώρα θα κάνω σαν αυτά τα site που έχουν τίτλους τύπου «Θυμάστε πως ήταν ο Μαρτσέλο από το Κόκκινο Δωμάτιο? Δείτε πως είναι τώρα». Ορίστε. Γοητευτικότατος ο Μαρτσέλο, ακόμη και 13 χρόνια μετά. Σε περίπτωση που φρικάρατε με το 13 χρόνια μετά, καλά κάνατε. Γεράσαμε. Νούμερο 5. Ακούγοντας αυτό το κομμάτι, πιστεύω σε όλους μας έρχεται στο μυαλό το Κόκκινο Δωμάτιο, κάτι το οποίο νομίζω ότι σίγουρα δεν είχε στο μυαλό του ο Terry Snyder όταν έγραφε το κομμάτι Putting on the Ridge. Τουλάχιστον αυτή τη φορά έπεσα μέσα ότι η μουσική στους τίτλους αρχές ήταν ξένη. Την είχα πατήσει με άλλες σειρές. Βλέπε Σταύλου σε Ρίτα Ζέιμι. Νούμερο 6. Ψάχνοντας facts για τη σειρά, ανακάλυψα backstage υλικό και το καλύτερο από όλα, παιδιά μου, φυσικά, bloopers. Καμιά φορά τα αγαπώ περισσότερο ακόμη και από τα ίδια τα επεισόδια και είναι που είναι δύσκολο να βρίσκω τέτοιο υλικό από ελληνικές σειρές, οπότε ορίστε, απολαύστε ελεύθερα. Το βλέπετε αυτό το χέρι? Ναι. Βλέπετε σταθερότητα, έλεγχο και σιγουριά? Ναι. Λοιπόν, εγώ πυροβόλω με αυτό. Με το άλλο. Με ποιο από τα δύο? Βλέπετε σταθερότητα, έλεγχο και σιγουριά? Ναι. Λοιπόν, εγώ πυροβολώ με το άλλο. Πάμε. Τώρα, γιατί το κάνεις αυτό? Βλέπετε σταθερότητα, έλεγχο και σιγουριά? Ναι. Αλήθεια, το βλέπετε? Έλα, τέλος παιδιά, το έχω! Έλα, πάμε, έλα! Το βλέπετε αυτό το χέρι? Ναι. Βλέπετε σταθερότητα, έλεγχο και σιγουριά? Ναι. Λοιπόν, εγώ πυροβολώ με ατού.
Ναι. Βλέπετε σταθερότητα και σιγουριά. Ναι. Λοιπόν, εγώ πυροβολώ με το άλλο. Ναι. Νούμερο 7. Αισθάνομαι ότι πλέον έχει καταντήσει αστείο, αλλά ναι. Και σε αυτή τη σειρά επρόκειτο να γίνει κάποιο είδους remake. Και όταν λέω επρόκειτο, εννοώ ότι υπήρχε κανονικά ο τίτλος, το σενάριο, οι ηθοποιοί είχαν κυριαρχηθεί μέχρι και κάποια επεισόδια. Ο Μιχάλης Ιατρόπουλος που θα πρωταγωνιστούσε στη σειρά είχε δημοσιεύσει και backstage φωτογραφίες. Η σειρά που θα λεγόταν Room Service Please θα πεζόταν στο Sky το 2019 και στην ουσία θα ήταν το κόκκινο δωμάτιο με άλλο τίτλο. Η πρεμιέρα είχε προγραμματιστεί για την 5η-26η Σεπτεμβρίου του 2019, αλλά ο Δημήτρης Αποστόλου, ένας εκ των δύο δημιουργών του Κόκκινου Δωματίου, είχε άλλη άποψη. Νούμερο 8. Όταν ο Αλέξανδρος Ρίγας αποφάσισε να κάνει το room service, είχε κάνει πρόταση στον Δημήτρη Αποστόλου να συμμετέχει σε 2-3 επεισόδια. Σύμφωνα όμως με όσα έχει πει ο Δημήτρης Αποστόλου και με δεδομένο ότι η σειρά ήταν κάτι σαν συνέχεια του Κόκκινου Δωματίου, σου λέει: δεν θέλω να με ξεπετάξεις, κύριε, με 2-3 επεισόδια σε μια σειρά που έχουμε γράψει και έχουμε δουλέψει από κοινού για 2 χρόνια. Και δίκιο είχε ο άνθρωπος. Συγχύστηκα κι εγώ τώρα. Παρ' όλα αυτά, ο Αλέξανδρος Ρίγας προχώρησε κανονικά, ανενόχλητος στη δημιουργία του room service, οπότε ο Δημήτρης Αποστόλου ήταν σε φάση έτσι. Είσαι δωράκι από μένα για να πάει έτσι καλά η σειρά, ένα εξώδικο. Σε αυτό ζητούσε να πληρωθεί για πνευματικά δικαιώματα, καθώς το Κόκκινο Δωμάτιο το είχε γράψει με τον Ρίγα και δεν τον ρώτησαν αν ήθελε να αναβιωθεί η σειρά, ούτε τον ενέταξαν στη συγγραφική ομάδα. Και κάπως έτσι το Room Service Please, από εκεί που είχε βγάλει τρέιλερ και ημερομηνία πρεμιέρας, κατέληξε να παλεύει με τον νόμο. Από τότε και για κάποια χρόνια, μάλιστα, ο Αλέξανδρος Ρίγας και ο Δημήτρης Αποστόλου σταμάτησαν να μιλάνε. Ευτυχώς όμως για όλους μας τα ξαναβρήκαν και τώρα κάνουν και την τούρτα της μαμάς στην ΕΡΤ, η οποία από τα λίγα επεισόδια που έχω δει πρέπει να είναι πολύ καλή, πρέπει να του δώσω περισσότερο χρόνο, γιατί έχει Σωσό και Αλέκο στους πρωταγωνιστές. Δεν μπορεί να πάει λάθος αυτό. Νούμερο 9. Βέβαια, εκτός από τον Αλέξανδρο Ρίγα και τον Δημήτρη Αποστόλου, κάποιοι ακόμη που συμμετείχαν στη συγγραφική ομάδα του Κόκκινου Δωματίου ήταν η Σάρα Γανώτη, ο Μάνος Ψιστάκης, η Μαρκέλα Γρηγορίου και η Αντιγόνη Παπά, δημιουργή της σειράς Κανείς δεν λέει σ' αγαπώ, και η Χριστίνα Κοτσάμπαση, σεναριογράφος στους Εντιμότατους Κερατάδες και στα Μυστικά της ΕΔΕΜ. Μεταξύ μας τώρα, βέβαια, εγώ μόνο τη Σάρα Γανώτη και το Μάνο Ψιστάκη ήξερα, αλλά θεώρησα σωστό ότι πρέπει να τους αναφέρουμε κι αυτούς. Νούμερο 10. Μπορεί εμείς να λέμε για την ένδοξη εποχή του παλιού, του Πασόκ, του Ορθόδοξου, αλλά και την εποχή που πεζόταν το Κόκκινο Δωμάτιο, δεν τη λες και άσχημη, ρε παιδί μου. Ο Δημήτρης Αποστόλου έχει πει σε συνέντευξή του ότι έπαιρνε γύρω στα 5 με 6 χιλιάρικα το επεισόδιο, ενώ το επεισόδιο γενικότερα κόστιζε κάπου στα 90 χιλιάρικα. Εν ολίγης, όλα τα επεισόδια συνολικά κόστισαν κάπου στα 6 εκατομμύρια ευρώ. Αυτά ήταν λοιπόν τα facts για το Κόκκινο Δωμάτιο. Μπορεί να τα ξέρατε, μπορεί να μην τα ξέρατε, μπορεί να χαιστήκατε κιόλας. Είναι από τις σειρές που βλέπω άνετα όταν παίζουν σε επανάληψη στην τηλεόραση και πραγματικά δεν μπορώ να επιλέξω αγαπημένο επεισόδιο. Έχω πάρα πολλά. Μπορώ βέβαια να επιλέξω αγαπημένο χαρακτήρα. Maro for the win. Και για κάποιο λόγο αισθάνομαι ότι αυτό το room service πέσει να ήταν και καλό εντωμεταξύ. Παρόλο που με πλήγουσε πάρα πολύ ο Αλέξανδρος Ρίγας, αλλά τέλος πάντων το προσπερνώ. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι όταν πάνε να κάνουν κάτι το κάνουν καλά συνήθως. Οπότε μπορεί και να ήταν ωραίο. Πείτε μου εσείς όμως, πιστεύετε ότι θα ήταν καλό το room service? Περιμένω να πείτε κάτω στα σχόλια. Μέχρι τότε, ευχαριστώ που με είδατε και τα λέμε στα επόμενα facts. Bye!